Ευχαριστώ πολύ, όχι τα. Εκεί δώσαμε τις όρους. Εσείς είστε ο Μιχάλης. Εγώ είμαι. Ευχαριστώ πολύ. Όλο πίσω. Προδότες, αντίχριστοι. Δεν έπρεπε να ήσουν εδώ. Δεν ανήκεις στον Χριστό. Είστε αντίχριστοι. Α6152. Α6152. Τι λένε? Να πούμε ότι ο κύριος είναι αντίχριστος. Είναι προδότης των Εβραίων. Κύριε Λέισο. Ένα όχημα γρήγορα. Κύριε Λέισο. Δεν τρέπεστε καθόλου. Πατάτε αυτά τα ιερά χώματα. Ένα όχημα να προσέρθει στο Ηρώδειο για να προσαγάγει 2 άτομα. Κύριε Λέισο. Οικουμενιστής, αντίχριστος, προδότης άνθρωπος των Εβραίων και της νέας παγκόσμιας τάξης. Αυτός είναι ο Βαρθολομαίος, συνεργάτης με όλους τους πολιτικούς, αρχιπροδότης. Άμα είχαμε την ευκαιρία να τα λέγαμε τετατέτ, θα τα λέγαμε, κυρία μου. Αλλά αν δεν δέχεται τίποτα. Από Ορθοδόξους δεν δέχεται τίποτα. Καμία συνάντηση, κανένα λόγο δεν θέλει να έχει. Με Εβραίους όμως αγκαλιάζεται. Τώρα έφυγε ούτως ή άλλως. Ούτε μια κουβέντα. Του προδότη. Χάσα την Ελλάδα. Για την Ελλάδα. Έμαθα έχει χύσει εδώ πέρα. Για τους αγώνες της Ελλάδας. Ξέρεις τι σημαίνει Ελλάδα. Υπάρχει καμία οικογένεια που δεν έχει Άγιος Μάρτυρας. Τι δεν κάνουμε. Αλλά αυτό χάσαμε.